stash. A new car caviar for start daydream. Think about me, a football team. Money, get back. I'm alright, Jack. Keep your hands off of my stack. Money, it's a hit. Don't give me that too good bullshit. I'm in a high fidelity first class traveling section. I think I need a lift jet. Το τσάι σας, κύριε. Άφησε το εδώ πέρα από πέρα. Είναι μια κυρία έξω και σας περιμένει, τι να της πω. Άσε να περιμένει κανένα μισάωρο και μετά πέρασε τη μέσα. Μάλιστα, κύριε. Καλησπέρα, ηρωαπέργη. Ωραίος μαντάς. Μη βιάζεστε, κυρία Μαντά. Κυρία Πέργη, το ονοματάκι σας δεν μου είναι άγνωστο. Οπότε γνωρίζετε ακριβώς τον λόγο για τον οποίο έχω έρθει. Ναι, ξέρω ακριβώς γιατί έχετε έρθει. Θα προτιμούσα να μιλήσουμε ιδιαιτέρως. Εντάξει, θα το ήθελα, αλλά ποτέ δεν αποχωρίζω με το δεξί μου χέρι πιτ και αριστερό μου μπουλ. Κύριε Μαντά, επιμένω να μιλήσουμε ιδιαιτέρως. Εντάξει, εφόσον θέτε έτσι, δεν μπορώ να αρνηθώ. Pitbull, έξω! Καθώς φεύγουν οι μπράβοι από το γραφείο, η Ηρώ συλλογίζεται. Γνωρίζεται με το Μαντά από παλιά, από τότε που ήταν κοριτσάκι ακόμα, όταν έμεινε έγκυος στο παιδί του. Όμως αυτός όχι απλά δεν την παντρεύτηκε επειδή ήταν φτωχή, αλλά της πήρε και το παιδί. Από τότε αποφάσισε να τον εκδικηθεί και πήγε στην Αμερική, όπου έγινε μεγάλο όνομα στις επιχειρήσεις. Σήμερα, αφού έχει ξεκληρίσει όλη του την περιουσία, επέστρεψε για να του πάρει και την τελευταία του θυγατρική. Η αλήθεια είναι πως δεν μου έχετε αφήσει και πάρα πολλά για να πάρετε ακόμα. Τι άλλο θέλετε! Ναι, όμως εσείς μου κλέψατε το πιο σημαντικό πράγμα στη ζωή μου. Το παιδί μου. Τι είναι? Δεν φαντάζεσαι τι σου έχω. Πες το. Έλα, κάτσε. Όχι, βρες το μόνο σου, βρες το μόνο σου. Τι θέμα είναι? Αστηματικό? Όχι. Έχω κάτι που πρέπει να μάθω. Ναι. Κινδυνεύω από αυτό. Μπα, όχι, δεν είναι. Η αλήθεια ποτέ δεν είναι. Έλα, τελείωνε, πες μου τώρα. Δεν γίνεται να μην συνεχίσεις. Να σου δώσω ένα στοιχείο. Πες το, έλα. Έχει να κάνει με το ποια είναι η πραγματική σου μητέρα. Πραγματική μου μητέρα. Ναι. Τι λες? Να σου δώσω άλλο ένα στοιχείο. Η μαμά. Ναι. Η μαμά μου δεν είναι μαμά σου. Τι εννοείς? Παιδί μου. Έλα, μίλα ξεκάθαρα. Θυμάσαι όταν ήμουν μικρός που μου λέγες ότι είμαι υιοθετημένος? Ναι. Εσύ είσαι υιοθετημένος. Τι? Εσύ είσαι υιοθετημένος. Ρώτα και τη μαμά και τον μπαμπά. With hearts, gloves like rock and skin at peace with evil and all within. Φίλε ρε, εντάξει, δεν πειράζει, δεν είναι το τέλος του A χρόνου, δεν πειράζει. shadow Θέλεις να πάμε να πάμε looks above the river. Πάμε στα νιάρο λίγο. And fire sweeps across the land. Our bones are twisted in their sockets, and even we must try to stand.
till silence tear the night wide open. And even we await love. Oh, listen, the world. Πώς μπαίνεις έτσι, τι χάλια είναι αυτά πάλι? Ναι, ρε φίλος. Πάλι τα ίδια. Δεν σου έχω κάνει την ίδια κουβέντα τόσες και τόσες φορές, μα ξανά και ξανά και ξανά. Και εσύ επιμένεις και κυλιέσαι στο βούρκο. Γιατί? Γιατί είναι η ζωή μου. Και έμαθα καινούργια πράγματα έτσι. Τι μπορεί να έχεις μάθει και να πρέπει να τα κάνεις αυτά σε μένα? Δεν σε αγαπάω, δεν σε φροντίζω. Εγώ και η μάνα σου. Ακριβώς. Η μάνα μου που μου έχει πασάρει δεν είναι μάνα μου. Δεν έχει σημασία. Άρα γρήγορα αυτό το μάθαινες. Αλλά δεν είναι λόγος να κάνεις τα που κάνεις τώρα. Βιργινία, έλα λίγο που σε θέλω. Ναι, αγάπη μου. Δώσε μου 2 λεπτά ακόμα. Κοντεύω να τελειώσω. Πρέπει να φύγω, δεν μπορώ. Καλά. Εντάξει. Καταλαβαίνω. Γεια. Ναι, αλλά η μητέρα σου σ' αγαπάει. Ποιο νομίζεις μεγάλος τόσα χρόνια? Εγώ και η μάνα σου. Νομίζω ότι με νοιάζει. Πες του κάτι. Ναι, αγάπη μου, τι με ήθελες? Δεν βλέπεις το γιο μας πως ήρθες στη κακά χάλια πάλι? Oh my god, τι είναι αυτό το σκουπίδι? Όχι και Ξεκίνησες καινούργια συλλογή. Από σκουπίδια. Αυτό λέω κι εγώ. Πολύ κακό φενσούι. Να το διώξω αμέσως. Δεν μου αρέσει καθόλου. Το γιο μας. Γιος μου, εμένα αυτό? τι. Εντάξει, έχει κάνει κάποιες άλλες επιλογές στη ζωή του, αλλά δεν είναι δυνατόν. Impossible. Είναι très banal και δεν πάει καθόλου Εγώ το ποια είναι η μάνα μου? Με συγχωρείς πολύ. Πραγματική. Αλλά έχω να κάνω 2 σετ τηλέφωνο. Ποια είναι η μάνα μου? Η μάνα σου είναι αυτή. Όχι αυτή δεν είναι η μάνα μου. Έχει δίκιο. Ούτε αυτό είναι το παιδί μου. Αποκλείεται. Εγώ αυτό πάντως δεν το θέλω στο σπίτι μας. Να το μάνα μου, διώξεις. κύριε. Σε παρακαλώ πάρα πολύ Ρε. να το διώξεις. Φίλος, τι φας πες εδώ? Ποια είναι η μάνα μου? Μα πού θα το κυκλοφορήσουμε, κοίτα το πως είναι. Είμαι μπερδεμένος. Μωρό μου, δεν μ' αρέσει καθόλου αυτό. Καταρχάς βρωμάει αυτό το πράγμα. Αποκλήρωσε το αμέσως. Ένα τέτοιο Ναι, πράγμα αυτό δεν θα το κάνω. στο σπίτι μας. Θα τον αποκληρώσω. Φύγε από εδώ πέρα. Πες μου το όνομα της μάνας μου. Και Η Ρο φεύγω. κάτι, η Ρο απέργη είναι. Αριστευτικές, φύγε! Ξέρω, καλά έκανα. Μαλέξιμενο. Καλά το κάνεις, πατέρα. Ξέρω. Το γέρο. Αυτός είναι ο γιος. Ας μια αγαπημένη οικογένεια. Ήρθα να τον πω στον πατέρα μου. Τι σου είπε? Με δείξε από το σπίτι μου, μαλάκας. Τέλεια. Έχεις καταρχήν. Έλα, ετοιμάζω κι άλλο. Yes, I am falling. How much longer till I hit the ground? I can't tell you why I'm breaking down. Do you wonder why I prefer to be alone? Have I really lost control?
Κύριε Αλεξανδρέ, βρήκα τον αδερφό σας, τον κύριο Πέτρο, σε ένα πεζοδρόμιο, ήταν χάλια. Θα το πάω σε ένα νοσοκομείο. Ναι, θα σας πάρω τηλέφωνο να σας πω σε ποιο νοσοκομείο είμαι και θα έρθετε να έρθετε εκεί. Εντάξει. Γεια σας. Ναι, κύριε Αλέξανδρε. Ναι. Α, να τον φέρω από εκεί, Εντάξει, θα τον φέρω από εκεί πέρα. Ωραία, θα κανονίσετε εσείς. Εντάξει. Λοιπόν, έρχομαι από εκεί γρήγορα. Γεια σας.